Γραμματέα, τι λέει? Πώς πάει η δουλειά? Κάτσε καλά. Θέλω να κάνω μια υπεύθυνη δήλωση. Πού μπορώ να απευθυνθώ? Στο διευθυντή. Κύριε Διευθυντά, μια υπεύθυνη δήλωση θέλω. Από μια μεριά δεν τα αφήνουν, από τη μια μεριά δεν τα αφήνουν. Μα να θέλω να παντρεύω σαν κάτι μεγάλα. Μα να θέλω να παντρεύω σαν κάτι μεγάλα. Θέλω απέναντι τον Κύριο που κοράκια μεγάλα. Θέλω απέναντι τον Κύριο που κοράκια μεγάλα. Που κοράκια μεγάλα. Πάλι, ωραία, ωραία. Μαλάκα, μην κάνεις τέτοιες μαλακίες. Στο Star Drama θα το δείξει. Αλήθεια σε λέω. Σοβαρά στορκίζομαι, να. Με το αριστερό σε κάνω το χέρι μου. Το σταυρό. Το σταυρό. Θα τα κλείσεις τα βία μετά. Ναι. Hehehehe